Τι σου αρέσει περισσότερο εξωτερικά σε έναν άντρα? Δεν είναι το πρώτο πράγμα που το οποίο κοιτάζω, οπότε. Για έναν άνθρωπο που προσέχει τόσο πολύ την εξωτερική του εμφάνιση, είναι δύσκολο να πιστέψεις ότι δεν κοιτάζει την εξωτερική εμφάνιση και στο σύντροφο. Διπλωματία full. Σε φλερτάρουν οι άντρες? Όχι. Έτσι και έτσι. Όχι ιδιαίτερα πάντως. Η Λατινοπούλου είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έγινε γνωστός κρίνοντας άλλους ανθρώπους. Αν θυμάμαι καλά για τα κιλά τους. Αντικειμενικά τώρα, ποιος άνθρωπος θέλει να έχει δίπλα του έναν άνθρωπο που κρίνει τόσο αυστηρά? Το αντίθετο θα έλεγα ότι θα ήθελε κάποιος. Θα ήθελε να νιώσει ότι τον αποδέχεται κάποιος. Φέρνοντας στο μυαλό σου και μόνο τη Λατινοπούλου, η αποδοχή είναι το μοναδικό πράγμα το οποίο δεν σου έρχεται στο μυαλό. Λογικό μου φαίνεται που δεν τη φλερτάρουνε γιατί τη φοβούνται. Όχι μόνο γιατί έχει το προφίλ μιας πολύ δυναμικής γυναίκας, αλλά έχει και το προφίλ ενός πολύ αυστηρού ανθρώπου. Αυτό δεν έχει να κάνει με το αν είναι γυναίκα ή άντρας. Έχει ένα προφίλ πάρα πολύ αυστηρό. Αυτό που είπα ακριβώς με τα λόγια της. Για να το δω πάλι. Να περάσουν μια τέτοια διαδικασία, αλλά σίγουρα. Δεν θα ήθελα να περάσουν μια τέτοια διαδικασία, λέει. Τι διαδικασία? Δηλαδή, για να κάνεις σχέση με τη Λατινοπούλου πρέπει να περάσεις bootcamp. Πρέπει να πάρεις μπερέ. Αλλιώς δεν είναι. Αλλιώς ποιος θα το ήθελε αυτό, ρε παιδιά? Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω. Δεν είναι, όχι, δεν μπορώ να πω ότι είναι. Εντάξει, είναι όμορφη γυναίκα, αλλά υπάρχουν όμορφες γυναίκες. Δεν είναι η μοναδική. Θα δείξει Εγώ. κάποιον ότι σου αρέσει? Άρα το ματσάρι. Γιατί ρε φίλε να μην το δείξεις? Να το δείξεις, λέει, καταλαβες. Να το κοιτάξεις, να του χαμογελάς, ξέρω εγώ. Για ποιο λόγο? Πώς θα γίνει? Θα έρθει αυτός ο οποίος ενδιαφέρεται. Θα πήγαινες με πιο μικρό άντρα? Το βλέμμα. Πιο μικρό άντρα? Όχι. Το βλέμμα. Γιατί όχι? Γιατί όχι? Δεν καταλαβαίνω γιατί να αποκλείς κάποιον μόνο και μόνο επειδή είναι μικρότερος από σένα. Πολύ ανώριμο μου φαίνεται αυτό. Γιατί στο πρώτο ραντεβού, αν πληρώσεις, δεν θα θεωρήσεις τον άλλον ότι είναι τσιγκούνης? Εντάξει, ναι, εγώ προσωπικά να θα τον θεωρήσω. Γιατί να θεωρήσεις τσιγκούνι? Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Απ' τη μία θέλουν οι γυναίκες ισοτιμία, απ' την άλλη δεν θέλουν κιόλας. Δηλαδή δεν είναι απόδειξη ισοτιμίας το να πληρώνουμε στα ίσια, και δεν είναι απόδειξη μιας ισότιμης σχέσης, όπως είπε πριν σε μια απάντηση που από ό,τι καταλαβαίνω δεν την πολύ εννοούσε κιόλας. Όσο θέλω να μπορώ κι εγώ να κάνω την κίνησή μου. Θέλω κι εγώ, λέει, να κάνω την κίνησή μου. Δεν λέει να μπορώ να πληρώσω αυτό που θα φάω. Λέει να κάνω την κίνησή μου, παιδιά. Δηλαδή, παρότι θα κάνει την κίνηση, θεωρεί δεδομένο στην ουσία ότι ο άλλος θα πληρώσει. Στις προγαμιαίες σχέσεις, σένα συμβαίνει, δεν συμβαίνει? Ξέρω εγώ. Ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Δεν έχω παντρευτεί. Δεν έχεις παντρευτεί, είχες σχέσεις όμως πριν το γάμο. Δεν λέει ναι, φοβάται να πει ναι. Πες ναι, μωρέ. Όλος ο κόσμος το έχει κάνει. Τι... Για να μην έχω παντρευτεί. Αυτό πάντα δεν είμαι έρχεται σε αντίθεση με τα θρησκευτικά σου, πιστεύω? Όχι. Αφού απαγορεύει θρησκεία. Ποιος? Η θρησκεία. Ποιος? Παιδιά, ποιος? Πού ξέρεις τι είμαι εγώ? Πιστεύω, απαγορεύει τις προγραμμίες. Επειδή εξομολογούμε. Λοιπόν, Τι λέει? και επειδή το έχω συζητήσει με τον εξομολογητή μου και έχω και παππού ιερέα. Λοιπόν. Το σημαντικό, παιδιά, εδώ πέρα να σημειωθεί δεύτερη φορά είναι ότι έχει παππού ιερέα, Οπότε γράψτε, αυτό που λέει τώρα είναι σαν να έχει βγει από την Άγια Γραφή, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Της θρησκείας, προφανώς και θα το ήξερα. Τι εννοείς, δεν το ξέρεις? Είναι δεν το ξέρει σε όλους ότι απαγορεύεται. Είναι Όχι, κάτι δεν το είναι. οποίο ναι, το λέγανε κάποτε τα Δεν παλιά μπορώ, τα χρόνια ρε αυτό, φίλε. και Πόσο υποκρισία. Πόσο υποκρισία, ρε φίλε, δεν μπορώ. Όταν βρίσκεσαι σε μια σχέση, όταν θεωρείς ότι υπάρχει κάποιο όριο στις φαντασιώσεις ή είσαι ανοιχτή σε αυτό? Επόμενη ερώτηση. Ρε φίλε, με αυτόν τώρα τον άνθρωπο, έτσι όπως έχουμε ακούσει τώρα μισή ώρα συνέντευξη, υπάρχει περίπτωση να είναι ανοιχτός στις φαντασιώσεις αυτός ο άνθρωπος? Αυτός ο άνθρωπος είναι σφιγμένος. Προσπαθεί να μπει μέσα σε ένα καλούπι. Υπάρχει περίπτωση αυτός ο άνθρωπος να είναι open mind? Τίποτα. Ιεραποστολικό μόνο.